Η άγνωστη ιστορία μιας μοναχής και πιο συγκεκριμένα της εγγονής του Κώστα Χατζηχρήστου. Η ανάγκη της να έρθει σε επαφή με τα θεία, με μια ανώτερη δύναμη, την οδήγησε ήδη από τα εφηβικά της χρόνια να αναζητά το νόημα της ζωής και το νόημα της ύπαρξης γενικότερα. Έτσι, πριν από αρκετά χρόνια, πήρε τη μεγάλη απόφαση. Αυτό που έκαιγε μέσα της γαλήνευε μόνο με την προσφορά και την προσευχή, οδηγώντας την σε ένα μοναχικό δρόμο προκειμένου να βρει την ηρεμία της ψυχής της. Αποφάσισε να ακολουθήσει αυτό το δρόμο, όσο δύσκολος κι αν ήταν. Με την ελπίδα του στο τέλος του, υπάρχει μόνο η σωτηρία του Θεού. Ήταν τότε που ανακοίνωσε στους γονείς της ότι η ζωή της δεν της ανήκει και ότι στο εξής θα αφιερωθεί στο Χριστό. Τους το είπε ξαφνικά ένα απόγευμα, λέγοντάς τους χαρακτηριστικά ότι θα γίνει δούλη του Κυρίου. Κανενός γονιού δεν είναι προτεραιότητα να μπει το παιδί του σε μοναστήρι. Όμως με όλη αυτή τη φασαρία δεν την άφησα να σκεφτεί και να πάρει τη σωστή απόφαση. Της εύχομαι καλό αγώνα να έχει. Λόγια με τρεμάμενη φωνή, που όμως βγαίνουν με δυσκολία από το στόμα της μοναχής Πορφυρίας, που άνοιξε με δισταγμό την πόρτα του κελιού της πριν από χρόνια για να περάσω μέσα. Η νέα της ζωή ξεκίνησε σε κάποιο μοναστήρι της Βιωτίας και τους πρώτους μήνες οι γονείς της την επισκέπτονταν τακτικά για να δουν αν είναι καλά. Ο λόγος για την Άννα Φυσούν. Ο Πέτρος Φυσούν δεν έκανε ποτέ καμία δήλωση για την απόφαση της κόρης του. Τότε, άνθρωποι από το περιβάλλον της οικογένειας έλεγαν ότι στην αρχή ήταν πολύ θυμωμένος και στεναχωρημένος. Όμως, σεβάστηκε την απόφασή της. Το ίδιο έκανε και η μητέρα της Τέτα. Παρόλο που στην αρχή οι γονείς και κάποιοι φίλοι της από το θέατρο προσπάθησαν να την εμποδίσουν να ακολουθήσει το δρόμο του μοναχισμού, δεν τα κατάφεραν. Η νεαρή μοναχή, ωστόσο, δεν ξέχασε ποτέ τους γονείς της. Προσευχόταν για εκείνους από το νέο της μοναστήρι και βρισκόταν δίπλα τους, έστω για λίγο, όποτε εκείνοι την είχαν ανάγκη. Η Άνια Φυσούν, μετά τη χειροτονία της, ονομάστηκε μοναχή Πορφυρία. Από τη λάμψη και τα φώτα της σκηνής και την πολύβουη μεγαλούπολη, βρέθηκε στην απόλυτη γαλήνη του μοναχικού βίου. Πέταξε τα φανταχτερά ρούχα και το make-up και κάλυψε το σώμα της με τα μαύρα ράσα. Η υπόθεσή της απασχόλησε πολύ τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για αρκετό διάστημα. Κατά καιρούς δέχονταν στο μοναστήρι εισβολείς δημοσιογράφους που επιδίωκαν να μάθουν κάτι περισσότερο για εκείνη. Και για αρκετό διάστημα τα ίχνη της είχαν χαθεί. Είχε αποχωρήσει από το μοναστήρι στη Θήβα, όπου πρωτοπήγε, όταν αποφάσισε να ακολουθήσει την ασκητική ζωή και κανείς δεν ήξερε που βρισκόταν. Η αναζήτηση για την Άνια Φυσούν, ένα κορίτσι που πέρασε από οδούς εσωτερικής αναζήτησης για να βρει, με εξίσου δύσκολες διεργασίες στην κάθαρση και τελικά τα κατάφερε. Η Μονή, στην οποία ζει τα τελευταία χρόνια, βρίσκεται σε δύσβατη περιοχή και το χειμώνα αποκόπτεται πλήρως από τον πολιτισμό, όταν οι καιρικές συνθήκες είναι κακές. Η Μονή είναι χτισμένη τον 11ο αιώνα και στέκει επιβλητική και ατενίζει τον κάμπο και τα χωριά που απλώνονται μπροστά της. Ένα μοναστήρι με αξεπέραστη ομορφιά, πέτρα και ξύλο, σε ένα ιδανικό πάντρεμα με το φυσικό περιβάλλον, περιτριγυρισμένο από δέντρα και πανέμορφους περιποιημένους κήπους. Είναι η ζωντανή απόδειξη ότι καμιά φορά η φύση και οι άνθρωποι μπορούν να συνυπάρχουν αρμονικά. Η ησυχία που επικρατεί στο χώρο σε γαληνεύει, σου παίρνει κατευθείαν μακριά τις κακές σκέψεις και το άγχος, σε αποφορτίζει εντελώς. Τα ελάχιστα που διαθέτει η Μονή μοιάζουν πλουσιοπάροχα, χάρη στη φιλοξενία και την αγάπη που προσφέρουν χωρίς κανένα απολύτως αντάλλαγμα οι μοναχές. Μια ηλικιωμένη καλόγρια ανοίγει τη βαριά σιδερένια πόρτα και μας υποδέχεται κερνώντας μας γλυκό. Ζητάμε τη μοναχή Πορφυρία και μας οδηγεί σε ένα μικρό δωμάτιο με λιτά και λιγοστά έπιπλα, λέγοντάς μας να την περιμένουμε εκεί. Μετά από λίγα λεπτά εμφανίζεται ένα νεαρό κορίτσι με μεγάλα εκφραστικά μάτια, γαλήνια μορφή και μια γλυκιά ηρεμία στο πρόσωπό της. Συνοδεύεται από την ηγουμένη. Η ευγένειά της μας καθήλωσε. Στο άκουσμα ότι ήμασταν δημοσιογράφοι ξαφνιάζεται. Εν τούτης παραμένει στο χώρο σαν καλή κοδέσποινα. Θα ήθελα να μου μιλούσατε, με αφορμή τη δική σας εμπειρία, για την απόφαση της Ναταλίας Λιονάκη να ακολουθήσει και εκείνη το δρόμο του Θεού. Τη ρωτά ο δημοσιογράφος. Καλό αγώνα να έχει, μας απαντάει. Είναι σαν να με ρωτάτε τη γνώμη μου για το αν κάνει καλά που παντρεύεται μια άλλη κοπέλα. Δεν μπορώ να το κρίνω εγώ αυτό. Η Ναταλία δεν θα πάρει από μένα παράδειγμα. Άλλος χαρακτήρας, άλλες εμπειρίες. Κανείς δεν μπορεί να καταλάβει τι γίνεται μέσα της. Είναι δικό της το θέμα. Αν η ίδια θέλει να μείνει και αν πήρε τη σωστή απόφαση, θα το δείξει ο χρόνος. Καλό αγώνα να έχει, ευχήθηκε η μοναχή Πορφυρία στην δόκιμη τότε μοναχή. Τονίζοντάς τους ότι δεν είναι σωστό να μιλάμε παρά μόνο για τον εαυτό μας.
με το δικό της ξεχωριστό τρόπο ξεκαθάρισε στους δημοσιογράφους ότι δεν θα ήθελε να δώσει συνέντευξη, καθώς η ζωή της είναι πια μέσα στο μοναστήρι και δεν επιθυμεί να αποκλίνει από τον προορισμό της ψυχής της. Καλό πνευματικό αγώνα της ευχόμαστε. Ο Χριστός και η Παναγία να είναι δίπλα σε όλους τους μοναχούς και μοναχές, ασκητές και ασκήτριες.